Η καθυστέρηση στη σπορά βαμβακοκαλλιεργιών, οι έντονες βροχοπτώσεις και οι υψηλές θερμοκρασίες αποτελούν καθοριστικούς παράγοντες για την ανάπτυξη του πράσινου σκουλικιού που κατέστρεψε πάνω από 340.000 στρεμμάτων σε ολόκληρο τον ομό Εύρου. Το τρίπτυχο όψιμες σπορά βαμβακοκαλλιεργιών. Βροχοπτώσεις οι οποίες ευνόησαν το τρυφερό των φυτών των βαμβακιών. Και οι υψηλές θερμοκρασίες λειτουργήσαν ως ιδανικό τρίπτυχο προκειμένου να έχουμε μια φοβερή έξαρση του πράσινου σκουλικιού στην βαμβακοκαλλιέργεια. Σαν υπηρεσία εντοπίσαμε έγκαιρα το πρόβλημα με το σύστημα των φερομενικών παγίδων που έχουμε στήσει και κυρίως στις περιοχές όπου ήταν και περιοχές υψηλού κινδύνου. Παρόλα αυτά όμως, σήμερα υπάρχει μια μεγάλη καταστροφή βαμβακοκαλλιεργιών και εντοπίζεται κυρίως στις όψιμες καλλιέργειες. Η Περιφέρεια Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης και ειδικότερα η Διεύθυνση Αγροτικής Οικονομίας και Κτηνιατρικής Εύρου γνωστοποίησαν στο αρμόδιο Υπουργείο το πρόβλημα που υπάρχει, ζητώντας άμεσα αποζημιώσεις προς τους αγρότες για τα στρέμματα που χάθηκαν. Σαν υπηρεσία, λαμβάνοντας το μήνυμα, ελέγχοντας και ήδη έξω, προβήκαμε σε ενέργειες και του Αντιπεριφερειάρχη κ. Πέτροβιτς και της Περιφέρειας προς το Υπουργείο. Γνωστοποίησαμε το πρόβλημα και επισημάναμε ότι θα πρέπει να ενεργοποιηθεί ο μηχανισμός αποζημιώσεων των ΜΣΕΑ και να μην ισχύσει το πλαφόν για όσους βαμβακοκαλλιεργητές παραδώσουν στη φετινή σεζόν που μας έρχεται ποσότητες βαμβακιού κάτω από το πλαφόν. Επίσης, εν συντομία θα πω ότι το μόλισμα της φετινής χρονιάς εγκυμονεί κίνδυνο για την επόμενη χρονιά. Ο κίνδυνος για τη σοδειά της επόμενης χρονιάς είναι ορατός, σύμφωνα με τον κύριο Ξανθόπουλο. Εξού και οι βαμβακοκαλλιεργητές θα πρέπει να επιστήσουν την προσοχή τους στα βήματα που πρέπει να ακολουθήσουν για να αποφύγουν δυσάρεστες καταστάσεις. Οι βαμβακοκαλλιεργητές μας, ξεκινώντας για την επόμενη χρονιά, θα πρέπει να κάνουν κάποια πρακτικά μέτρα, όπως 2 και 3 φορές όργωμα στα 20-25 εκατοστά, προκειμένου να φέρουν στην επιφάνεια στις δυσμενείς συνθήκες του χειμώνα τις νύμφες, τα κουκούλια του εντόμου αυτού, το οποίο διαχυμάζει το χειμώνα στα 10-15 εκατοστά μέσα στο έδαφος. Και την επόμενη χρονιά θα πρέπει να βρίσκονται σε μια μεγαλύτερη επιφυλακτικότητα για κίνδυνο που ενδεχομένως θα εμφανιστεί.